Δεν ξέρεις τι έχει περάσει ο καθένας μας. Γι' αυτό εσύ μην αδικείς τα ταλέντα μας. Αν είχα λόγια θα γράφα κάτι καλό, μα από ό,τι φαίνεται εγώ πάλι θα τα ξέχασα. Η πρώτη στίχη μου ήταν άθλια, το ξέρουν όλοι, το πρώτο μας EP ήταν άθλια. Το ξέρουν όλοι, αυτό που δεν ξέρουν όλοι είναι πως αυτά είναι τα βήματα για τ' αύριο, ναι, λίγα τα ψέματα. Η ώρα έχει πάει 11 και έχω δολήσει σε ένα αγαπημένο στίχο που λέει κάτι για το αύριο. Και συντορκίζομαι αυτή η γη θα είναι χάλι μεθαύριο. Γιατί θα λείπει από τον κόσμο μας ο έρωτας, το χρώμα, η ανέμελιά και θα έχει επικρατήσει χάος. Γιατί το μόνο που τους νοιάζει όλους είναι το χρήμα και το πώς να κρύψεις την αλήθεια. Τέλος. Και πάλι είμαι εδώ και βλέπω μια βελτίωση στο στίχο μου. Και τώρα φεύγω από εδώ και βλέπω λάθη στο γραπτό μου και το στίχο μου κακό. Και περιμένω πως και πως να ξανάρθω κάπου εδώ, λέει. Η ώρα έχει πάει 12 και δεν μπορώ να κοιμηθώ, γαμώ. Έχω χάσει τα λόγια μου στο στίχο και έχω αρχίσει να τρελαίνομαι γιατί φοβάμαι μην αποτύχω και μη χάσω το δρόμο για να πάω πίσω. Και άρχισα να χτίσω ένα φρούριο από αυτά που φτιάχναμε παλιά όταν ήμασταν παιδιά. Όταν δεν ξέραμε τι γίνεται, μα τώρα ξέρουμε και κρατάμε του κόσμου τα μυστικά, λέει. Το σύμπαν μας κρατάει ζωντανούς και πάλι γράφω αυτό το ρημάδι, το κομμάτι. Πάλι ψάχνω να βρω λίγο φως. Πάλι δεν σου είπα ένα σ' αγαπώ. Η ώρα είναι 1 και έχω αϊπνία και αλήθεια δεν μπορώ να ησυχάσω. Και είναι κάτι νύχτες, το παρελθόν θυμάμαι, όμως πίσω δεν με παίρνει να κοιτάξω. Ορκιστήκα πίσω να σας αφήσω γύρω σας βενζίνη και σας καίω στη φωτιά. Μα πέρασε καιρός και δεν κρατάω κακία κι ας είχα όλη την πιο χάλια συμπεριφορά. Γιατί ξέρεις ρε μαλάκα, όλους τους συγχωρώ, στο μέλλον λόγω αυτού μπορεί να χάσω. Αλλά μα χάσεις την εμπιστοσύνη μου, να είσαι σίγουρος πως ποτέ δεν θα το ξεχάσω. Οι άνθρωποι αλλάζουν μεγαλώνοντας και με τους πιο πολλούς μάλλον θα χάσεις επαφή. Σ' αυτή τη ζωή λίγοι αξίζουν κι αυτοί οι λίγοι πάντοτε είναι εκεί αληθινοί. Σάντο.